Το τελευταίο September, last September, I had the privilege to meet an amazing artist from Facebook, believe it or not, via Dimitris Ilias, who everyone knows, obviously. And when I heard this gentleman's music, I was blown away. He spoke to me about his talent, what he has done, but he was always focused in Europe. I said, this is impossible. This has to expand to North America. We have to bring you here. So I said, okay, I'll bring you towards the end of September. We'll organize something here. And I did it at Felinos. And we'll see what happens, just for promotional purposes. The place was jam-packed. We had to turn down 70 people at the door. That's when I said, okay, I'm ready to bring you for an official concert, and that's why I'm doing what I'm doing now. Ladies and gentlemen, it is my pleasure, κυρίες και κύριοι, μεγάλη μου τιμή να σας παρουσιάσω τον μαέστρο Ανδρέα Μπουτσικάκη. Καλησπέρα σας. Καλή χρονιά σε όλους. Είμαι ο Ανδρέας Μπουτσικάκης. Οι περισσότεροι από εσάς, είμαι βέβαιος, δεν με ξέρετε. Ωστόσο, εκείνο που έχω να σας πω είναι ότι αν κάποιοι άνθρωποι ελπίζουν για ένα καλύτερο μέλλον, είναι σίγουρο ότι το μέλλον θα είναι καλύτερο επειδή θα υπάρχουν κάποιοι τρελοί που θα βρεθούν και που θα αλλάξουν τον κόσμο. Υπάρχουν κάποιοι τρελοί που βρέθηκαν στο Διάβα μου, βρήκαν έναν τρελό σαν εμένα, επένδυσαν επάνω, ψυχήτη και σώματι, τόλμησαν, ρίσκαραν και κάναμε αυτό που ονειρευόμαστε όλοι, μήπως αλλάξουμε κάτι. Από αυτό το οποίο έχουμε μάθει να μας σερβίρουν τα μίντια, να μας δίνουν τις μετριότητες, να μας δίνουν αυτό το οποίο το δίνουν με πολύ μεγάλη ευκολία και ο κόσμος αδαείς περισσότεροι, γιατί δεν φταίνε εκείνοι που είναι αδαείς, φταίνε εκείνοι που τους κάνουν να είναι αδαείς. Και τολμάμε να σας φέρουμε κάτι από την χώρα μας, την Ελλάδα, το οποίο είναι τίμιο και ειλικρινές. Αυτό που σας φέραμε από την Ελλάδα είναι τραγούδια ωραία, τραγούδια που τραγούδησαν οι μαμάδες σας, οι γιαγιάδες σας, οι παππούδες σας και που ελπίζουμε με τον νέο ήχο που επεμβαίνω εγώ σαν μουσικός να το τραγουδήσουν και οι επόμενες γενναίες και να κρατήσετε την ελληνικότητα όσο το δυνατόν περισσότερο. Εγώ, ο Ανδρέας Μπουτσικάκης, σας καλωσορίζω στο υπέροχο χώρο του Ριάλτο, ένα ελληνικό χώρο από τα θεμέλια του, ένα χώρο ο οποίος έτσι κι αλλιώς δίνει την ελληνική σημαία στην καρδιά όλων μας και εμείς το εισπράττουμε που ήρθαμε από την Ελλάδα με τόσες πολλές ώρες ταξίδι, ξεκινώντας από το Βορρά. Η αιτία και η αφορμή, όπως αντιληφθήκατε όλοι, που ξεκινάω κάτι πολύ σπουδαίο και ρομαντικό και μεγάλο και που ελπίζω να πιάσει τόπο, ξεκινάω από το Μόντρεαλ. Το Μόντρεαλ εγώ το ήξερα μόνο από τους Ολυμπιακούς του 1976 με την Άτια Κομανέντσι. Μετά το έμαθα όταν ήμουνα σε εφηβική ηλικία, όταν πρωτοάκουσα σε δίσκους μία τρομακτική εκτέλεση του Ζορμπά, του μπαλέτου του Ζορμπά με τη συμφωνική του Μόντρεαλ, όπου αντελήφθηκα κατευθείαν τη σπουδαιότητα και τη μεγαλοσύνη των ορχιστρών που υπάρχουν εδώ πέρα σε σχέση και με τις ρώσικες ορχήστρες, που θεωρώ ότι αυτές οι δύο περιοχές, οι δύο βόρειες περιοχές, είναι εκείνες οι οποίες δίνουν το original του ήχου μιας συμφωνικής ορχήστρας χωρίς να έχουν συμπαρασυρθεί με τα χρόνια, να έχουν γίνει μανιέρα και σούπερ μάρκετ. Αυτό είναι τιμή για αυτόν τον τόπο που ζείτε εδώ και που δείχνει τον οικοκυριό που έχει αυτή η υπέροχη χώρα
με την υπέροχη φύση και τους απέραντους και εξαιρετικούς ανθρώπους. Ήρθα το Σεπτέμβρη, κάναμε κάτι παρεΐστικο και δεν περίμενα ότι τόσο γρήγορα θα είχε πάρει αυτό σάρκα και οστά να έρθουμε εδώ με μια ομάδα εξαίρετων και σπουδαίων μουσικών να παρουσιάσουμε κάτι όμορφο ελληνικό που πιστεύω ότι με τον τρόπο που θα τα ακούσετε δεν νομίζω να το έχετε ξανακούσει. Η αιτία και η αφορμή πάνω απ' όλα είναι μια ψυχή πολύ σπουδαία και σημαντική που μίλησε πριν από μένα, είναι η κυρία Χριστίνα Φάντης. Η Χριστίνα είναι ένα ελληνόπαιδο της Αιγύπτου, στο οποίο από τη μία, ενώ περιμένει κανείς να πει ναι, εντάξει, είναι μια Ελληνίδα η οποία της άρεσε ένας πιανίστας και τον κουβάλισε, απ' την άλλη όμως έχει μια παιδεία καδαφική. Μια παιδεία που έρχεται από την Αλεξάνδρεια, έρχεται από το Κάιρο, έρχεται από τη Μεσόγειο θάλασσα, γεμάτο με λαχρινάδα, γεμάτο τσαγανό και το φέρνει εδώ, το χτίζει με ρίσκο που έκανε με αίμα και υδρότα και το μοιραστήκαμε μαζί, αφού ενώ αυτή εδώ προετοίμαζε όλο αυτό το σπουδαίο γεγονός εδώ, εμείς ήμασταν χωμένοι κάτω από τα πεντάγραμμα και ενορχιστρώναμε καινούργιες εκτελέσεις και καινούργιες ενορχιστρώσεις που θα ακούσουμε και εμείς, ακόμα και εγώ για πρώτη φορά, στο κοινό του Μόντρεαλ, σε εσάς δηλαδή. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ από την καρδιά μας. Καλώς ορίσατε. Απόψε μαζί μου, στην πτήση που έκανα από Αθήνα, Λονδίνο, Μόντρεαλ, ήρθαν μαζί μου 6 συντελεστές επιπλέον από την Ελλάδα, ο ντράμερ, το μπουζούκι μας και οι 3 τραγουδιστές. Υπήρξε κι άλλος ένας συντελεστής που έπαιζε κλαρίνο. Από τη χαρά του, ερχόμενος για το σπίτι μου να φύγουμε μαζί για να πάμε στο αεροδρόμιο με το ταξί, άφησε τα διαβατήριά του μέσα στο ταξί και πάθαμε μεγάλη τραγωδία, γιατί το παιδί αυτό ακόμα και σήμερα, μέχρι και αυτή την ώρα που εγώ κρατάω το μικρόφωνο, είμαι βέβαιος ότι είναι τόσο πολύ στεναχωρημένος και κλαίει. Ωστόσο, επιτρέψτε μου, μια και μας παίρνει η κάμερα,